Δεν θα τα καταφέρεις. Δεν κάνεις γι' αυτό. Ψάχνουμε κάτι διαφορετικό. Αυτές είναι στιγμές που μένουν. Είναι πράγματα που σχεδόν όλοι έχουμε ακούσει ή κάποια στιγμή θα ακούσουμε στη ζωή μας. Είτε στο σχολείο, είτε στη δουλειά, ακόμα και μέσα στην οικογένεια. Από κάποιον που είχε έστω για λίγο εξουσία επάνω μας. Το περίεργο δεν είναι ότι αυτές οι φράσεις πονάνε. Το περίεργο είναι πόση δύναμη δίνουμε σε αυτόν που μας τις λέει. Η απόρριψη είναι μέρος της ζωής. Το θέμα είναι πόσο χώρο της επιτρέπουμε να πάρει. Γιατί κάπου εκεί αρχίζουμε να πιστεύουμε ότι ένας άνθρωπος, μία απόφαση μπορεί να ορίσει την αξία μας. Σε αυτό το επεισόδιο δεν θα μιλήσουμε για επιτυχία. Θα μιλήσουμε για το πώς διαχειρίζεται κανείς την απόρριψη. Από πολύ μικρή ηλικία εκπαιδευόμαστε να δεχόμαστε την κρίση των άλλων. Ξεκινάει από το σπίτι και συνεχίζεται στο σχολείο. Μέχρι εδώ δεν υπάρχει πρόβλημα. Κάποιος πρέπει να μας βάλει όρια, να μας κατευθύνει, να βοηθήσει στη διαμόρφωση του χαρακτήρα μας. Το ζήτημα ξεκινά όταν η κριτική πάβει να είναι υποστηρικτική, όταν δεν έχει σκοπό να μας βοηθήσει να βελτιωθούμε, αλλά έρχεται σαν υποβάθμιση, φορτωμένη με τις ανασφάλειες ή τα αποθυμένα του άλλου. Και από εκείνη τη στιγμή, θέλοντας και μη, αρχίζουμε να χτίζουμε χαρακτήρα. Εκεί παίζει ρόλο η ιδιοσυγκρασία του καθενός. Κάποιοι χάνουν την αυτοπεποίθησή τους. Χάνουν κάθε πίστη στον εαυτό τους. Ζουν με βάση τον φόβο της απόρριψης, σαν ένα δηλητήριο που δουλεύει αργά και τους τρώει λίγο την ψυχή. Δεν λένε «δεν τα κατάφερα αυτή τη φορά». Λένε «είμαι άχρηστος». Άλλοι αντιδρούν διαφορετικά. Δεν λυγίζουν, πεισμώνουν. Όχι τόσο για να αποδείξουν κάτι στους άλλους, αλλά κυρίως τον εαυτό τους. Όχι ότι αυτό είναι πιο εύκολο, απλώς ο εγωισμός τους λειτουργεί σαν κινητήρια δύναμη. Ο τρόπος που επιλέγουμε να ερμηνεύσουμε την απόρριψη καθορίζει σε μεγάλο βαθμό το μέλλον μας. Και αυτό δεν έχει να κάνει με την κριτική ή τον χλευασμό που δεχόμαστε, αλλά κυρίως με τη σημασία που τους δίνουμε. Να μιλήσουμε για κάτι βασικό, τη δουλειά. Συνεντεύξεις, αξιολογήσεις, απορρίψεις χωρίς εξήγηση. Και ναι, αναγκαστικά μπαίνουμε σε σύγκριση. Γιατί αυτός και όχι εγώ? Ειδικά όταν πιστεύουμε ότι έχουμε περισσότερα προσόντα. Το λάθος που κάνουμε είναι ότι παίρνουμε αυτό το όχι και το γενικεύουμε. Αντί να πούμε «δεν τέριαξα εδώ», λέμε «δεν κάνω, δεν αξίζω». Και εκεί η απόρριψη πάβει να αφορά τη συγκεκριμένη δουλειά και αρχίζει να αφορά εμάς. Να πω και ένα προσωπικό παράδειγμα. Όταν ήρθα στη Γερμανία, στην πρώτη μου δουλειά δούλεψα για πρώτη φορά σαν προγραμματιστής PLC. Και μετά από 1,5 χρόνο, ο προϊστάμενός μου με κάλεσε στο γραφείο του και μου είπε ότι πρέπει να λύσουμε τη συνεργασία μας. Και μου είπε κάτι πολύ συγκεκριμένο. Είσαι πολύ καλός ηλεκτρολόγος, αλλά δεν κάνεις για προγραμματιστής. Δεν είπα πολλά, σηκώθηκα και έφυγα. Και από την επόμενη ημέρα ξεκίνησα να ψάχνω δουλειά αποκλειστικά και μόνο σαν προγραμματιστής. Όταν σου συμβαίνει αυτό, έχεις δύο επιλογές. Ή το αποδέχεσαι ή προσπαθείς να αποδείξεις ότι έκαναν λάθος. Όχι στους άλλους, στον εαυτό σου. Και να πούμε και κάτι ακόμα. Η απόρριψη δεν υπάρχει μόνο στη δουλειά. Υπάρχει και στο σπίτι,
στις σχέσεις, στην οικογένεια, στους ανθρώπους που υποτίθεται ότι σε ξέρουν καλύτερα. Και ειδικά όταν ακούς φράσεις που σε μικραίνουν. Γιατί εκεί σε καίει περισσότερο. Είναι χειρότερο όταν υπάρχουν συναισθήματα και δέχεσαι απόρριψη ή απαξίωση. Και κάπου εκεί η διαχείριση παίζει τεράστιο ρόλο. Όταν αρχίζεις να μην μιλάς, να μην ζητάς, να μην διεκδικείς. Όχι επειδή δεν έχεις ανάγκες, αλλά επειδή πιστεύεις ότι δεν έχει νόημα. Εκεί ή το αποδέχεσαι ή αντιδράς με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Και εδώ χρειάζεται να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Άλλο απόρριψη και άλλο τοξικότητα. Για παράδειγμα, υπάρχουν άνθρωποι που δουλεύουν κάπου για χρόνια και αντί για απόλυση δέχονται καθημερινή απαξίωση. Δεν τους διώχνουν, αλλά τους υποβαθμίζουν συνεχώς. Από τη μία δεν παραιτούνται, είτε από ανάγκη είτε από φόβο για το τι θα ακολουθήσει. Από την άλλη, συνεχίζουν να δουλεύουν σε ένα περιβάλλον που τους φθείρει. Και πολλές φορές, ενώ υπάρχουν ξεκάθαρα σημάδια ότι βρισκόμαστε σε λάθος περιβάλλον, συνεχίζουμε να ελπίζουμε ότι κάτι θα αλλάξει. Σε ένα τέτοιο περιβάλλον, η κριτική δεν έχει στόχο τη βελτίωση. Έχει στόχο τη μόνιμη αμφιβολία. Και εδώ μπαίνει ένα δύσκολο ερώτημα. Πότε μένουμε και πότε φεύγουμε? Η απάντηση εδώ είναι υποκειμενική. Αλλά υπάρχει ένα όριο. Όταν η δουλειά σου τρώει την ψυχή, τότε πρέπει να φύγεις. Η ψυχική υγεία είναι πιο σημαντική από οποιαδήποτε δουλειά. Και εκεί οφείλουμε να βάζουμε όρια. Ακόμα και αν αυτό σημαίνει σύγκρουση, ακόμα και αν αυτό σημαίνει απόλυση ή παραίτηση. Γιατί η αξιοπρέπεια δεν είναι διαπραγματεύσιμη. Το μεγαλύτερο ψέμα στον εργασιακό χώρο είναι ότι όλοι είμαστε αναλώσιμοι. Ότι η προσφορά δεν μετράει. Ότι αν φύγεις υπάρχουν τόσοι που περιμένουν. Αυτή η κουλτούρα δεν είναι φυσικός νόμος. Είναι επιλογή. Και θα αλλάξει μόνο όταν οι άνθρωποι αρχίσουν να λένε μέχρι εδώ. Αν κάτι πρέπει να μείνει από όλο αυτό είναι ότι το ποιος είσαι και το τι αξίζεις πρέπει να το ορίζεις εσύ, όχι άλλοι. Κάποια στιγμή το όχι θα έρθει. Πάντα υπάρχουν άνθρωποι που θα σε αμφισβητήσουν. Θα περάσεις φάσεις που θα χρειαστεί να αντέξεις. Αυτό είναι μέρος του παιχνιδιού. Και όταν έρθουν οι δυσκολίες και οι απορρίψεις, χρειάζεται να έχεις το σθένος να σταθείς όρθιος. Γιατί χαρακτήρα χτίζεις στα δύσκολα. Εκεί το μόνο που μετράει είναι το πώς αντιδράς. Αν σκύβεις το κεφάλι ή αν συνεχίζεις να παλεύεις. Το θέμα δεν είναι να αποδείξεις κάτι στους άλλους. Το θέμα είναι να είσαι εντάξει με τον εαυτό σου. Γιατί στο τέλος της ημέρας εσύ θα πεις ποιος είσαι, όχι οι άλλοι. Εάν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, τα λέμε στο επόμενο. Είμαι ο Πρόδρομος και αυτή είναι μία άλλη άποψη.